Φύλαξε μου, Άγιε μου, σώστη, το έκανες το θαύμα σου. Κέρδισε το λαχείο που πήραμε μαζί. Ούτε καν το κοίταξα. Κάτι καλύτερο. Διαμαντής θέλει να βρεθούμε με Σέλη Κωνσταντίνα. Είμαι σίγουρη, το νιώθω, το ξέρω. Λες, Πάντως, ρε φιλενάδα, μην πολύ ξεσηκώνεσαι καλού κακού. Καλά, τι δεν καταλαβαίνεις. Μετά από τόσο καιρό μου λέει να πάμε να φάμε. Τι να φορέσω, τι να βάλω. Στο ορεινό χωριό, γιατί εκεί σε κάλεσε. Εντάξει, αρχή είναι ακόμα. Δεν μπορώ να σου περιγράψω πόσο ωραία είναι στη σχολή, πόσο ευτυχισμένη νιώθω. Σιγά, μωρή, πια αυτό που περιγράφεις δεν είναι σχολή, το μικρό σπίτι στο λιβάδι είναι. Αλλά ένας χώρος, τι να σου πω, αλλά παιδί μου, εσύ δεν ξέρεις, δεν έχεις ιδέα από θέατρο. Σκέτο Λούβρο. Και πού το ξέρεις το Λούβρο, εσύ ρε λάπατο? Το έχω δει σε Viewmaster. Καλά, έχω φάει τέτοια μπαλιά. Πρώτη φορά στα 22 μου. 26, δυο μας είμαστε. Νιώθω τόσο πλήρης. Κενό. Λοιπόν, όσο σε γνωρίζω καλύτερα, ξέρεις, σκέφτομαι ότι εσύ από το μόνο πράγμα που δεν κινδυνεύεις είναι από εγκεφαλικό. Ένας χώρος. Το Λούβρο που λέγαμε. Αναπνέει τέχνη. Κι εγώ αναπνέω δύσκολα όταν σ' ακούω να μιλάς έτσι. Και κάνω ένα κεφαλοκλείδωμα στο μηνά και φωνάζω «Α!» με ένα παρατεταμένο «Α» και τον ξεκολλάω από τον Αχιλλέα. Κεφαλοκλείδωμα παρατεταμένο πω. Γιατί δεν μου το είχες, δεν καταλαβαίνω. Αστείο πράγμα. Φυσικά και είναι αστείο. Απλώς λέω ότι ο Μινάς είναι και λίγο γομάρι γι' αυτό. Όλα είναι θέμα τεχνικής. Μάρκο, ξέρω καράτε. Έχεις δει το Karate Kid? Αχ, καταπληκτικό. Τις ξέρω όλες τις κινήσεις. Ειδικά το χτύπημα πέλαργου είναι τέλειο. Το παίζω στα δάχτυλα. Δηλαδή, τι ζώνη έχεις? Ζώνη, τι ζώνη? Α, τώρα κατάλαβα. Ζώνες έχω πολλές. Ζώνη δερμάτινη, λεπτή, χοντρή, με στρας. Όχι, δεν λέω αυτό. Λέω ότι στο καράτε υπάρχουν διαβαθμίσεις. Ανάλογα με το επίπεδο, παίρνεις και ζώνη. Αυτό δεν το ήξερα. Τότε τι καράτε ξέρεις? Με δουλεύεις? Εντάξει, είχα κάνει λίγα μαθήματα και ο δάσκαλος μου είχε πει ότι είμαι καταπληκτική και ότι έχω φυσικό ταλέντο. Να φανταστείς, με φώναζε Bruce Lee. Δαφνή, μου κάνεις φιγουρά? Ναι. Κάθε ερωτευμένη γυναίκα κάνει φιγούρα και λέει ψέματα και οι άντρες πρέπει να κάνουν τον ψόφιο κοριό και να δείχνουν ότι τις πιστεύουν. Άντε τώρα, με ξεπρονόστιασες. Δεν ξέρεις τίποτα από γυναικεία ψυχολογία. Εντάξει, τα είπα καλά, την περνάω, την τάξη. Λυπάμαι, αλλά είμαι στη δυσάρεστη θέση να σας πω ευχαριστώ. Αλίμονο, κύριε καθηγητά. Ποια είμαι εγώ που θα στεκόμουν δίπλα έστω και τυχαία? Τι θα έλεγε και η Ακαδημία Αθηνών? Συγγνώμη, αλλά καταλαβαίνεις. Όχι, δεν καταλαβαίνω. Εξάλλου με τι μυαλό να καταλάβω? Εγώ μια βιόλα είμαι, η δικιά σας δεν το είπε αυτό? Να τη χαίρεστε. Και πώς το ξέρεις εσύ αυτό? Όλα τα ξέρει ο Τσετσένιος. Τι πράγμα? Έχετε χάσει επεισόδια, κύριε καθηγητά. Μα πώς? Μας βρήκε το ξημέρωμα, αγκαλίτσα, και η καημένη μητέρα σας έπρεπε κάπως να το καλύψει. Και τι συνέβη? Τίποτα. Απολύτως τίποτα. Άλλωστε τι θα μπορούσε να συμβεί? Τι μπορείτε να μου κάνετε? Ή μήπως μπορείτε? Πηγαίνετε έξω, σας παρακαλώ. Κύριε καθηγητά, ξέρετε ποιο είναι το πρόβλημά σας? Ναι, πείτε μου, γιατρέ μου. Είστε ξενέρωτος, κύριε καθηγητά. Σε όλες τις διαγνώσεις σας είστε πάντα τόσο ακριβείς? Όχι, μερικές φορές πέφτω κι έξω. Όπως? Όπως χθες βράδυ, Φερρυπίν, που ήσουν αλλιώμα από το Follow Your Heart και ήσουν και γαμό τα τεχνά. Σε παρακαλώ πολύ. Ναι, κάνε πως δεν σ' αρέσει. Που λίγο έλειψε να ανέβεις πάνω στο κομμωδίνο και να μου αρχίσει το χώρο της κοιλιάς. Αρκετά είπαμε, πηγαίνετε. Φοβάστε? Εσάς. Εμάς. Θεωρείστε επικίνδυνη, δηλαδή? Μόνο όταν χρησιμοποιώ τα χέρια μου. Όχι πάλι γαμώ. Να με προσέχετε, κύριε καθηγητά. Και εσείς. Εντάξει, έχεις δίκιο, δεν ξέρω. Δεν μου λες, θα προσπαθήσεις να μου μάθεις? Αλήθεια το λες? Ναι. Λοιπόν, ο Φρόιντ έλεγε ότι πίσω από μια θεωρητικά γυναικεία ιστερία υπάρχει... Ροσλή, τι έλεγε ο Φρόιντ? Αυτό. Αυτό. Ότι θα άκουγα κλασικά τραγούδια με αυτό που το φανταζόμουν. Δεν σ' αρέσει?
Εντάξει, δεν είναι και το μου πιάνει η ευαισθησία. Λοιπόν, είναι το κονσέρτο του Αραχουέζ του Ροντρίγκο. Δεν το βάζω εγώ μπροστά στο πίβο. Με αυτή τη μουσική ο δημιουργός προσπαθεί να μας δημιουργήσει εικόνες της Σεβίλης και με την κιθάρα του προσπαθεί να μας πει μια ερωτική ιστορία. Πάντως εγώ το έχω ξανακούσει. Ναι. Πραγματικά μου λείπεις. Και θα ήθελα και πάλι να είμαστε μαζί. Με αφήνεις άναυδη. Δηλαδή, δεν σε ενδιαφέρει τα πει ο κόσμος, το ξεπέρασες. Με κάνεις την πιο ευτυχισμένη γυναίκα του κόσμου. Όχι, δεν έχεις καταλάβει, Δάφνη. Και βέβαια με ενδιαφέρει τι θα πει ο κόσμος. Όταν λέω να είμαστε μαζί, δεν εννοώ να είμαστε στο ίδιο σπίτι. Και φυσικά το διαζύγιο θα βγει κανονικά. Δεν καταλαβαίνω πώς θα είμαστε μαζί τότε. Κοίτα, θα σου νοικιάσω ένα ωραίο μεγάλο σπίτι και θα έρχομαι να σε βλέπω στα κρυφά εκεί. Δεν θέλω όμως να έχεις κανένα άλλο άντρα στη ζωή σου. Σε θέλω αποκλειστικά. Βέβαια τα έξοδα θα πληρώνω όλα εγώ και κάθε μήνα θα έχεις και ένα σημαντικό ποσό. Κύριε Μαρκορά! Παρακαλώ. Ακούστε να σας πω, συμφωνήσατε να έρθετε και θα μείνετε στο και με το ζόρι. Με απειλείς. Όχι, απλώς σου λέω ότι ποτέ κανείς δεν τόλμησε να με κάνει ρεζίλη. Μα δεν χρειάζεται κανείς γι' αυτό, αγαπητή μου. Τα καταφέρνετε μια χαρά και μόνοι σας. Γυρίστε στη θέση σας, εδώ κάνουμε εκπομπή. Ειλικρινά δεν με ενδιαφέρει καθόλου η εκπομπή σας, ούτε κι εσείς προσωπικά. Ναι, γι' αυτό κάνετε τα πάντα για να έρθετε. Μέχρι μέσον και τη μανούλα σας βάλατε. Φυσικά απαξιώ να σας απαντήσω. Όχι, απαντήστε μου, ρε, απαντήστε μου. Δεν θα έβαζα ποτέ μέσον, καλή μου, για να έρθω σε αυτό εδώ το κοτέτσι. Όσο κι αν για κότα είσαστε πάρα πολύ χαριτωμένοι. Κύριε Μαρκορά! Παρακαλώ. Δάφνη! Δάφνη! Φύγε, διαμαντή! Πες μέσα. Δεν υπάρχει ταξί εδώ. Και είναι μια ώρα δρόμος με αυτοκίνητο για να κατέβεις από το βουνό. Σου λέω φύγε! Δάφνη, πες μέσα και μην κάνεις αριστερική. Και θα σου σπάσω το κεφάλι! Δάφνη! Δεν καταλαβαίνω γιατί θύχτηκες με την πρότασή μου. Άι στο διάολο! Μια χαρά θα είμαστε μαζί. Άι στο διάολο! Κοίτα από τι! Μετά πώς θα μου σκέλει εσύ! Θες να αρχίσω να ουρλιάζω τώρα να μας ακούσει μέχρι το κρυεκούκι! Εγώ βρε, τι σου έχω κάνει! Βρε, άντε μου στο διάολο! Καταλαβαίνεις τι μου είπε Κωνσταντίνα. Ήθελε να με πληρώνει. Να με έχει με τρέσα του πληρωμένη. Να με σπιτώσει και να έρχεται να με βλέπει όποτε θέλει. Κρυφά. Τι να πω ρε αγάπη μου. Εσύ είσαι χειρότερα και από τότε που σε έδιωξε ο Διαμαντής. Παρακαλώ, μη φωνάζεις, έλα, κάτσε. Να κάτσω. Ναι. Να κάτσω. Ναι, πάρα πολύ θα ήθελα να κάτσω, ξέρεις, αλλά... Δεν έχω λεφτά. Δεν έχω λεφτά και έμαθα ότι είσαι πάρα πολύ ακριβή. Σε παρακαλώ. Τέρμα τα παρακαλιά, τέρμα. Ήρθα μόνο να σου πω δύο λογάκια. Και να ξέρεις, θα είναι τα τελευταία. Μην το κάνεις αυτό. Έλα, παίξ' το και αυτό το παιχνιδάκι. Παίξ' το και αυτό το εργάκι. Παίξ' το, γιατί τόσες πρόβες κάναμε άλλωστε. Αλλά ξέρεις, εγώ δεν σε πιστεύω γιατί εγώ στόματα αυτό. Αυτά στους άλλους. Στους άλλους τους βλέπω σαν ένα κομμάτι κρέας. Και δεν μπορείς να τους κοιτάξεις τα μάτια. Γιατί όσο πουτάνα και να σε ακούς, όσο πουτάνα και να σε, θα θυμάσαι ένα γελίο που σου μάθα να βλέπεις λίγο πιο πέρα από τη σκιά σου. Καταλαβες. Τα σέβη μου.